Στο βίντεο δεν είναι. Κανένα κινητό δεν Να ξανακάνουμε αυτά επιτροχάδι για να πούμε περισσότερα για αυτούς που έχουν LoadW, πώς το χρησιμοποιούμε, πώς κάνουμε awards, τι πρέπει να κάνουμε με καινούργια call signs, τι κάνουμε άμα λήξει το certificate και όλα αυτά, όλες οι διάφορες απορίες που έχω μαζέψει τους τελευταίους 2 μήνες. Και φυσικά σε κάθε σεμινάριο συναντιόμαστε, μαθαίνουμε, συζητάμε και μετά πάμε και τρώμε, όπως θα κάνουμε και σήμερα. Αυτό θα προσέξουμε λιγάκι, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα μάθουμε όλοι μας πώς θα κάνουμε backup. Θα το κάνουμε τώρα. Πάμε στο επόμενο. LODW. Logbook of the World. Μία απλή μετάφραση στα ελληνικά είναι το ημερολόγιο, logbook είναι το ημερολόγιο του κόσμου. Και γιατί το κάνανε έτσι οι Αμερικάνοι, καταρχήν αυτό είναι προϊόν με εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, γιατί μπορούμε να κάνουμε και μια συζήτηση στο τέλος μετά τη φάμπρικα που έχουν φτιάξει οι Αμερικάνοι με το DXC και με όλη αυτή τη τεχνολογία. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτή την λογική. Οι Αμερικάνοι και η Alpha είναι το πιο σοβαρό κλαμπ στη γη. Και δεν μπορεί να το ζητήσει κανένας αυτό. Και μπορώ να το συγκρίνω και με την RZGP, η οποία είναι κατά 1 χρόνο μεγαλύτερη στην ηλικία, γιατί πέρσι, να θυμάστε, έκλεινε τα 100 χρόνια της ηλικίας. Θυμηθείτε λίγο όσοι ασχολείται λίγο με το DXing, τι είχαν κάνει πέρσι οι Βρετανοί, τίποτα, και τι κάνουν φέτος οι Αμερικάνοι. Καμία σχέση. Η οργάνωση, το activity, ο κόσμος, τα βραβεία που δίνουν, είναι οι άνθρωποι, είναι νούμερο 1. Τώρα, αν δεν σε ενδιαφέρει εσένα όλο αυτό το QSLing, το DXing, το DXC κλπ., μην ασχολείσαι. Δεν είναι υποχρεωτικό, γιατί έχω ακούσει διάφορα αρνητικά στο ίντερνετ από διάφορους και παλιούς διαδικαστές διψήφιους γάρ που λένε ότι αυτά είναι, πώς θα είναι, παπαριές των Αμερικάνων, Αμερικανιές και φάμπρικες και θέλουν να κάνουν αυτά κλπ. Δεν σε υποχρεώνει κανένα. Καταρχήν το LoadW είναι δωρεάν. Δεν πληρώνει τίποτε για να πας να ανεβάσεις απάνω τα λόγου σου. Πάμε στο επόμενο. Ναι. Τι είναι το QSL? QSL είναι η επιβεβαίωση τη λήψη του μηνύματος και της εκπομπής σου ή της εκπομπής σου. Αυτό σημαίνει QSL. QSL κάρτα είναι αυτό που βλέπετε. Επιβεβαιώνω την επαφή με τον απέναντι που μιλάω. Εντάξει. Και φυσικά, πάμε στο πίσω λίγο. Και φυσικά η QSL κάρτα είναι η γραπτή επιβεβαίωση του QSO. Εντάξει, αυτά είναι ο ορισμός της QSL κάρτας. Αυτή που βλέπετε πάνω είναι μια κάρτα η οποία πεθάνει ο άνθρωπος. Να πούμε είναι ένας Βρετανός G2 Uniform Victor. Άμα διαβάσετε λίγο το QSO πάνω είναι του 1926. Δικιά σου είναι αυτή? Όχι. Αυτή είναι η δικιά μου. Από το EQSL. Για να καταλάβουμε λίγο την ποιότητα των καρτών του EQSL. Πάμε πάνω. Η Γιαέσου, η εταιρεία η οποία δεν την κουστάρω καθόλου, αλλά είναι ο πιο σοβαρός άνθρωπος, ο οποίος έχει δώσει χρήματα στην Alpha Royal, γι' αυτό και ονομάζεται και principal sponsor, και προφανώς έχει και συμβόλαιο, γιατί δεν υπάρχει άλλος να πληρώνει τα τελευταία 10 χρόνια που την ξέρω εγώ το LoadW, είναι αυτός που έχει αγοράσει τους έδρας. Καλά σε, κλείς το φως. Πάμε το επόμενο. Σβήσεις το λαμπάκι να μην προσφορίζουν τα πόδια. Λοιπόν, γενικά θα μιλήσουμε για το LoadW, Καλά σκοπός, πώς κάνουμε download την εφαρμογή, πώς ζητάμε ένα πιστοποιητικό για το call sign μας. Παιδιά, έχετε πρόβλημα να σταματήσουμε?